Που ήταν το αίμα. Παιδιά, του το βουρκώσει. Λοιπόν, δεν ήθελα να σας το πω πριν. Λοιπόν, φαίνεσαι. Πάλι η τετράδα ίδια. Πάλι σε ένα άλλο σημείο στο υπόγειο αυτή τη φορά, έτσι μικρό. Κουζινάκι πάλι. Ναι, υπόγειο, δεύτερο ισόγειο, ναι, όπως θέλει κάποιος. Πάλι κουζινάκι. Νομίζω είδατε τι έγινε στο προηγούμενο επεισόδιο. Συγγνώμη για τον ήχο, είχε τρομερό αέρα, το καταλάβατε όλοι. Ό,τι μικρόφωνα κι αν είχαμε, θα είχαμε θέμα. Αλλά εμείς εκεί να κάνουμε έρευνα και οι συσκευές δεν δουλεύανε από τον αέρα.
Νομίζω το είδατε. Γιατί πολλοί κόσμοι φύσαγε και δεν ανάβανε. Ωραία, για να το ξεκαθαρίσουμε. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο υπόγειο. Η γνωστή τετράδα. Και μία εξαιρετέα. Και μία εξαιρετέα. Τον μάθατε, δεν χρειάζεται, ναι, εντάξει. Άγγελες. Ναι. Τώρα έχει γίνει άνετος, ρε. Έρχεται, πάμε, τι θα κάνουμε σήμερα. Ναι, cool. Εντάξει, τα όπλα σου. Ναι, ρε, πάντα. Τίποτα, σήμερα άσκασε καφεδάκι, νεράκι και σου λέει ήρθα για έρευνα. Άνετος. Τάτατος. Λοιπόν, ελπίζουμε να έχει και σήμερα ένα zoom. Το πρώτο επεισόδιο βγάλαμε κάποια συμπεράσματα αμυδρά. Στο δεύτερο επεισόδιο σχεδόν εμείς επιβεβαιωθήκαμε για Γερμανούς εκτελέσεις κλπ. Και ήρθαμε σήμερα εδώ με αυτή τη σκέψη. Να δούμε τι μπορούμε να καταγράψουμε στο υπόγειο. Η τρίτη έρευνα διαδοχική. Αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Καλή διασκέδαση. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει κάμερα, music box, να κοιτάτε music box. Επόμενη φάση είναι το cardball μέσα στο σφινάκι και πιο πέρα είναι το κόκκινο το REM-pod. Ωραία. Έχω βάλει την κάμερα εδώ πέρα να τα τραβάει καθ' όλη τη διάρκεια. Νομίζω θα φανούνε. Σκοτάδι είναι, θα φαίνεται. Ωραία. Κάτσε να τραβήξω λίγο πιο μπροστά να δουν και τα υπόλοιπα. Το πώς τα έχουμε βάλει, γιατί δεν φαινόντουσαν. Εγώ είμαι μέσα στο σφινάκι το catball και εκεί το REM-pod. Ωραία. Εδώ πέρα έχω βάλει το cardball εδώ, αν το πάρει το μάτι μας, και το kerst εκεί πάνω. Θα βάλω την κάμερα εδώ να γράφει από τώρα. Να έχουμε και από εδώ πλάνο, παρόλο που είναι. Και εδώ μετά και εδώ. Αν θες μπορείς να το ρίξεις και εδώ πίσω την κάμερα για να τα έχει και αυτά. Θέλω να μας τραβάει από εκεί πλάνο. Από εκεί. Αν έχουμε και το αντίθετο πλάνο, εντάξει. Yes. Ναι, μ' αρέσει. Γιατί you never know how much I love you. Το έχεις ανοίξει αυτό, Όχι. Το catball δουλεύει. Αυτό δουλεύει. Σταμάτησε. Τέλεια. Βάζω και το dash REM-pod ενδιάμεσα. Άστο λίγο εδώ. Έτσι λίγο χύμα. Τι έγινε, μαλάκα? Δεν έχει μπαταρία. Εντάξει, έχει. Τι είναι δεν έχει μπαταρία? Γεμάτο. Χωρίς θερμοκρασία, είναι μόνο το μαγνητικό όπως το προηγούμενο επεισόδιο, έτσι. Πάμε, έχει μπαταρία και ανοίγω και αυτά εδώ, έλα από εδώ. Λοιπόν, έχω βάλει και εδώ την Action, τη μικρή, την Night Vision. Ωραία. Γράφει. Να φορτίζει ταυτόχρονα. Ωραία. Τα πιάνει εκεί όλα. Χαίρομαι. Ανοίγω. Hardball. Αυτό είναι αναμένο. Λειτουργεί αυτή στα κινητά. Φαίνεται ότι δεν ανάβει το EMF. Άμα ανάβει τώρα θα πάνε τα κινητά μας. Λοιπόν, προς το παρόν έτσι. Από εκεί η κεντρική κάμερα για να μας πιάνει εδώ το διάδρομο. Φυσικά δεν θα είμαστε όλοι μαζεμένοι. Θα παίξουμε λίγο παλίτσα. Λοιπόν, υπόγειο. Δεν έχει αέρα σήμερα. Είναι καλά. Τώρα βγάζει λίγο κρύο. Ναι. Είναι λίγο παγωνιά. Το έβαλα που φάνηκε. Εντάξει, έχει περάσει και νύχτα κιόλας σιγά σιγά. Εντάξει, έχει αλλάξει και λίγο η ενέργεια. Ναι, αυτό Πολύ γίνεται. ενέργεια. Είναι 11 η ώρα. Όσο πάει 11.30, 12, 12.30 θα αρχίσει να παγώνει ο χώρος. Έχουμε και πανσέλινος. Έχουμε και παντσέλινο όντως σήμερα. Θα τη δείξω μετά φεύγοντας. Την έδειξα ήδη. Σε πλάνο. Λοιπόν, πάμε λίγο να στηθούμε. Δεν έχει καμία πεντάλφα εδώ να στηθώ, ρε γάμο το. Θες να πάω πανώ? Το πετάνετε. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος.
Καλησπέρα, είμαι η Καταρίνα. Καλησπέρα, είμαι ο Άγγελος. Καλησπέρα μου, Στέλιος. Δείξε και τα καλώδια να. Καλά, καταλαβαίνει ο κόσμος, είναι ξυλωμένα τα πάντα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ένα. Έχει ρεύμα? Όχι, ευτυχώς, λέγα τη σκοτώνει τώρα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι αυτό εδώ, το οποίο έχει νερό. Κοίτα. Αυτό πρέπει να είναι κεντρική παροχή και ακόμα έχει νερό. Το ξεβεδώσουμε? Όχι, τώρα ότι είναι κρίμα. Ναι. Δεν το έχουν κλείσει. Ενδέχεται αυτό Να. να έρχεται από καμιά δεξαμενή. Και η δεξαμενή ακόμα Να έχει νερό από τη Να έχει παροχή, μπορεί. Καλό. Γιατί είναι λίγο ξεκούδωνο να είναι εδώ. Εκτός αν τυχόν αυτό ήταν. Πάει κάπου κάτω. Πιο κάτω. Ναι, αλλά μήπως ήταν Μήπως ήταν για να σε σώμα στέλνει θερμο. σαν θέρμο τέτοιο να Ναι, το πώς το στέλνει. λένε ρε παιδιά. Θερμοσορευτές. Σώματα, ναι, τέτοια. Εντάξει. Της εποχής εκείνης. Να. Οκ, θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Λοιπόν, σίγουρα θα αργήσει να δώσει. Θα δεις ρε Θεωρώ. μαλάκα, εδώ άκουσα σύντηση. Έχει φύλλα. Να το πίσω σου. Παιδιά, άκουσα σύντηση μου εδώ, ό,τι μαλαγέ. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει κανένα ποντικάκι. Πρασινάκι. Ναι, έκανε ένα μπιπ. Την ώρα που λέει θα αργήσει να δώσει, άκουσα να Κοίτα, από την ώρα που έχουμε έρθει έχω ακούσει και γρίλισμα, έχω ακούσει και μουκριτό, έχω ακούσει διάφορα πραγματάκια. Απλά δεν τους έχω δώσει σημασία. Ναι. Είναι active. Ναι, το θέμα τόσο περνάει ο καιρός. Δεν δίνουμε σημασία στην αρχή. Δηλαδή στείνουμε. Όχι, ωραία, ακούσαμε. Εντάξει, ναι. Λοιπόν. Γερμανοί. Ξανάρθατε. Θα πάμε λίγο αυθυποβολικά και θα κάνουμε και άλλες ερωτήσεις. Μπας και γίνει Κάτι κάτι άλλο. Ξεκίναμε, το ξανάρθαμε. Αν και θυμάσαι στο πρώτο επεισόδιο που κάναμε την καθοδήγηση Ναι. και σου είπα ότι έβλεπα ένα δωμάτιο στο υπόγειο, Ναι. αλλά άλλης εποχής, Ναι. με άντρες Ναι, μέσα. ναι, αυτό εδώ. Και ο Χρήστος που Ναι, έλεγε και ο το ίδιο. Χρήστος. Ποιο δωμάτιο? Αυτό εδώ είναι. Αυτό. Όσοι τους είχαν μαζεμένους όλους Όχι, άντρες. όλοι μαζί. Sorry, ξαναμπαίνω λίγο μέσα να το δείξω, λίγο Το γενικά. δωμάτιο που τους είχαν τους άντρες όλους μαζεμένους, εποχή 1940, 39-40, ξέρεις, με τραγιάσκες, μαμπούρες. Στην πρώτη φάση που λέγαμε. Ναι. Εσύ. Εγώ αυτό το δωμάτιο ακριβώς και δηλαδή μου έκανε πολύ εντύπωση αυτό το έπιπλο γιατί το έχω δει. Και το έπιπλο, αλλά το έχω δει καινούργιο το έπιπλο. Ποιο λες, αυτό εδώ, το μεγάλο? Ναι, όταν ήμασταν στο Ισόγειο δίπλα στο Τζάκι Μιμά που πέσε και η κάμερα, εκείνη να γυρνάω και λέω στην Κατερίνα, βλέπω τρεις Γερμανούς με γυαλιστερές μπότες να κλωτσάνε έναν άνθρωπο εποχής και είδα μετά αίμα ποτάμι και είδα εκείνο το δωμάτιο ξεκάθαρα και βλέπα εδώ στην είσοδο να φεύγει αίμα Οκ. φουλ. Εδώ στο διάδρομο. Ναι. Στελιώ. Παρακαλώ. Επειδή ο κόσμος θα έχει μπερδευτεί, το είχα γράψει και στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι πλέον η Hunger Nights, η καθοδήγηση που θα κάνουν από εδώ και στο εξής, τη βάζουμε ολόκληρη συνδρομητικά ή στο Patreon για τον εξής λόγο. Δεν είναι για τα 2 ευρώ, τα έχουμε ξαναζητήσει. Μπορεί κάποιος να βάλει 2 ευρώ ένα μήνα και να δει όλα τα επεισόδια, οπότε δεν είναι για τα λεφτά. Είναι ότι αποφεύγουμε με αυτόν τον τρόπο να πάρει ένα παιδί το κινητό της μαμάς, του μπαμπά που μας έχει κάνει follow ή οτιδήποτε και να κάτσει να δει μια καθοδήγηση και να ακολουθεί αυτό που κάνει η ομάδα. Δηλαδή αυτά που λέω εγώ, να κλείσει τα μάτια το παιδί και να το κάνει. Δεν είναι πρέπον και για να αποφευθεί αυτό το έχουμε βάλει μόνο συνδρομητικά. Τώρα ένα παιδί δύσκολο να βάλει συνδρομή για να το δει. Ωραία. Αφενός και αφετέρου, γενικά δεν θέλουμε να κάνουμε αυθυποβολή στον κόσμο. Γιατί στα παλιά επεισόδια γράφατε κάποιοι ότι και εμείς από το σπίτι κλείναμε τα μάτια και ακολουθούσαμε. Δεν το θέλουμε αυτό. Αυτό είναι λάθος. Οπότε για να φύγει όλο αυτό, το βάζουμε μόνο συνδρομητικά. Συνδρομητικά, όποιος θέλει, το βλέπει, οκ, ναι, ξέρει τι βλέπει. Αυτό. Το σθένος του ερευνητή είναι αυτό. Ρε φίλε, πρέπει να προσέχεις. Γι' αυτό τι ακριβώς δείχνεις, και το πώς είπα. δείχνεις. Γι' αυτό ακριβώς το είπα. Ωραία. Και κάθε προβό και κάθε πείραμα που κάνουμε με κεριά, μετά εξηγούμε τι κάνουμε. Δεν το κάνουμε απλά έτσι. Στον Night Vision θα γίνει ξαμός. Στο σκοτάδι θα γίνει παρτάκι. Ναι.
Και έχω ετοιμάσει και πολλές εκπλήξεις για σήμερα. Να το πάμε τώρα. Ναι, θα κάνουμε λίγο φως σήμερα. Έχω ετοιμάσει πολλές εκπλήξεις σήμερα, να ξέρετε. Γιατί έχω απορία τώρα, τι μου βγάζει. Ναι, εγώ είμαι της άποψης για κανένα δεκάλεπτο τέταρτο να το κρατήσουμε με φως Εκεί, για, για να οργανωθεί λίγο και ο κόσμος το πώς είναι ο χώρος. Να μην ψάχνετε. Έλατε λίγο και προς τα εδώ. Να, δεν γυρίσουμε μόνο. Εντάξει, εγώ είμαι εδώ. Λοιπόν, οτιδήποτε είναι εδώ, αν μας γνωρίζει από την προηγούμενη φορά και την προηγούμενη που για σας είναι στιγμιαία το ίδιο. Τι έπαθες, κάτι είδες? Όχι, κοιτάω, μου κάνει εντύπωση τα τζάμια που δεν μου σπάσει εδώ. Αχ, δεν κάθομαι καλά. Πήγαινε από εκεί, πήγαινε σε γωνία. Θέλω να σας έχω όλους, ρε, εσύ εύκολο, sorry, θα κάτσω. Εντάξει, ωραία. Αν... Παιδικό που πάνω, εντάξει. Γυναικείο ή παιδικό. Αν είναι κάτι λοιπόν... Αυτό δεν είμαστε. Περίμενε. Δεν είναι. Θα σου πω το γιατί. Θα σου πω το γιατί λέω περίμενε. Όχι, δεν είμαστε εμείς. Όχι, δεν είναι συχνότητα του φωτός. Δεν είμαστε και Δεν είναι συχνότητα του φωτός. Πήγαινε και στη γωνία. Πήγαινε στην πόρτα στη γωνία από απόσταση. Πήγαινε και τράβα μας από εκεί. Στέλιο. Φύγε πίσω να σταματήσει. Δεν είσαι εσύ. Όχι. Έχω έρθει αρκετά πίσω. Ωραία. Κάτσε εκεί στη γωνία. Ωραία, έλα στην πόρτα θα κάθομαι εγώ. Εκεί, μια χαρά είναι. Λοιπόν, αν είναι κάτι και δεν είναι ηλεκτρομαγνητικά ο άνθρωπος, γιατί ο ηλεκτρομαγνητισμός μόλις το απορροφήσει, μόλις το καταλάβει και να το κινηθείς υπάρχει υπόλοιμα, έτσι. Ισχύει. Μπορεί να είναι υπόλοιμα του Στέλιου που κάνει τις βόλτες. Υπάρχει και αυτό, αν θέλεις να μας αποδείξει ότι δεν είναι ο Στέλιος. Έβαλα κεραία, ναι. Ήθελα να γίνει πιο ρέμπο, παιδί μου. Είναι και αυτή λοιπόν η συσκευή, η οποία παίρνει update κάθε φορά. Σε λίγο θα μιλάει. Μη δίνεις ιδέες. Δεν κοίτα, για μέχρι να φύγουμε. Ο Νίκος ήταν αυτός. Ναι. Α. Πάντα το κάνω θόρυβος, ρε. Μια ύπνος, είμαι κουρασμένος, πιστεύω ότι θα με τσακίσει. Πιστεύω ότι θα με τσακίσει σήμερα, είμαι κουρασμένος. Είσαι κουρασμένος? Ναι, ενώ την προηγούμενη φορά που είχα έρθει ήμουν κομπλέ. Αχ, παλικάρι μου. Κακός ήρθες, άμα είσαι κουρασμένος. Να ξέρεις. Κακός. Οργανικά δεν πρέπει να κάνεις έρευνα άμα είσαι κουρασμένος. Εμείς ρίξαμε και έναν ύπνο το απόγευμα. Ναι, δεν προλάβα. Λοιπόν, Τρως ελαφριά και ρίχνεις και έναν ύπνο. λοιπόν. Κοίνα. Όχι, προσπαθώ να συντονιστώ. Όχι, προσπαθώ να συντονιστώ, ρε παιδιά. Δεν έχουμε. Έχουμε έρθει με φόρα από το προηγούμενο στο ισόγειο και. Να πω τι νιώθω. Τι νιώθεις? Νιώθω ότι είναι ένα πράγμα εδώ και ισχυρό. Ένα όμως. Μπορεί να είναι ο Στέλιος. Μπορεί. Όχι αυτός. Ναι, ο άλλος ο Στέλιος, ναι. Ο προηγούμενος. Μπορεί να μην είναι καν. Μπορεί να είναι άλλη χρονοδιάσταση αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν ξέρεις που έχεις μπει τώρα. Πάντως, από την ώρα που ξεκινήσαμε, εγώ νιώθω συνεχώς ότι κάτι είναι εδώ και μας παρακολουθεί. Πάντα θα είναι. Αυτό είναι πάντα σε έρευνα. Αυτό είναι Εδώ πάντα. όμως. Και δεν είναι κάτι. Ναι. Είναι πολλά. Εδώ κάτω φαίνεται ότι έχουν έρθει πρόβατα. Βασικά το είχαν κάνει στάνι Ναι, φαίνεται να στάνει. ή ο ιδιοκτήτης ή μετά που έγινε παραμελημένο το σπίτι παρατημένο, γιατί έχει αυτά από τα πρόβατα και έχουν ρίξει και, πώς λέγεται, στάχη. Πριονίδα. Και πριονίδι και στάχη, έχει Ναι. φαγητό κάτω. Πριν τη φωτιά, ερχόντουσαν κοπάδια εδώ, μετά σταμάτησαν οι βοσκοί. Α, το χρησιμοποιούσανε. Γενικά στην περιοχή παντού. Εδώ. Αν κάτι μας ακούει, μπορεί να έρθει κοντά σε αυτό εδώ πέρα το μπαλάκι. Άμα το ενεργοποιηθεί θα δεις τα λαμπάκια που παίζουνε. Αν έρθεις κοντά εδώ πέρα θα ακούσεις τον ήχο αυτό. Έχουμε βάλει και στα άλλα δωμάτια, άμα θες να μας κατευθύνεις. Αν είσαι στο δίπλα, να ξέρετε ότι εδώ είναι το τζάκι που το προηγούμενο επεισόδιο έπαιζε μόνο του. Από εδώ πάνω είναι ή από εκεί πρέπει να είναι. Εδώ κάτω δεν έχουμε τσάκι. Όχι. Όχι, δεν έχει τζάκι. Εντάξει, δύο τζάκια έχει. Τρίτο, έχει ξυλόσοπα.
Που την προτιμώ εγώ. Κάντε ερωτήσεις, κάνω εγώ τη βόλτα μου. Πες εκεί, πάω γύρω-γύρω. Μη σε νοιάζει, έχω τις κάμερες τώρα. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, στην καθοδήγηση, στην πρώτη καθοδήγηση που κάναμε, στον χώρο αυτό για την πρώτη φορά που ήρθαμε, έβλεπα σκηνικά από μια άλλη εποχή, γιατί εγώ είδα τρεις διαφορετικές εποχές. Λοιπόν, είδα ένα σκηνικό το οποίο ήταν μαζεμένοι 9 άντρες, 9 με 10 άντρες, και τους είχαν μέσα σε ένα δωμάτιο. Και όταν τους πλησίασα, μου λέγαν μη σ' ακούσουνε. Λοιπόν, αυτό που είδα ισχύει. Ήτανε άντρες μαζεμένοι εδώ πέρα της εποχής του 1939, 40 αντάρτες, γιατί έτσι τους είδα, και κρυβόντουσαν εδώ μέσα. Τους έκρυβε η ιδιοκτήτρια. Αν ναι, κάντε ένα από αυτά τις συσκευές να αναβοσβήσουνε. Ωραία. Άφησε εδώ, κοίτα από εδώ. Να πάμε λίγο σε όλους τους χώρους. Κοίτα από εδώ. Είναι εκεί. Και είχε κάτι σαν τσάπα εκεί πέρα παλιά. Ναι. Και πήγαινε μέσα εσύ, η γωνία. Και εμένα με τραβάει. Πρέπει να νιώσετε λίγο τους χώρους, καταλαβες. Λίγο να δούμε, γιατί μπορεί να είναι από εδώ το τσάκι, δεν ξέρω. Μπορεί. Εκεί μέσα είναι όλα χάλια, έτσι. Πού? Μέσα σε αυτό το δωματιάκι. Εδώ. Ναι. Εντάξει, μπορείς να πας εκεί, αλλά είναι χαλάσματα, είναι Ναι, χάλια. είναι αυτό, είναι χάλια. Είναι χάλια. Ωραία. Ωραία. Μετά θα πάτε και σε αυτό εδώ. Τα πόδια σου εσύ πίσω πρόσεχε, γιατί έχει ένα σερτάρι κάτω να Δεν το ξύνει. είδα ματιά. Μετά θα μπείτε σε αυτό και μετά θα κάνουμε ένα headshot. Ωραία, λοιπόν. Άγγελε, θες να ξεκινήσεις πάλι? Αυτό το βουνό έχει καεί 3 φορές. Πριν την πρώτη φωτιά, εδώ πάνω είχε πλατάνια και είχε τρεχούμενα νερά. Αν είσαι κάτι παλιό εδώ θα το θυμάσαι. Σε στεναχωρεί που είχε αλλάξει τόσο πολύ η εικόνα? Αν ναι, ενεργοποίησε κάποιο όργανο όποιο θες. Γιατί αν είσαι αυτός που μιλούσαμε από την πρώτη φορά, στο έστες παραπονιώσουν πολύ για τη φωτιά. Τα λες σωστό, Κατερίνα? Ναι. Είχε πολύ παράπονο για το μέρος. Εμένα μου βγαίνει εδώ πέρα ότι ήταν γραφείο. Γραφεία. Headquarters που λέμε στα αγγλικά. Πώς. Headquarters. Τα headquarters της Gestapo. Ανακριτήριο. Σωστά? Φέρνατε εδώ και ανακρίνατε κόσμο. Ήταν τα γραφεία σας εδώ πέρα. Δεν έχουμε και ένα κουμπάκι να μου τα ρέμπονται, ρε παιδί μου. Ναι. Να δώσουμε λίγο Είδες. content. Καλά, τόσα λεφτά έχουμε εδώ σε αυτά. Ένα τηλεχειριστήριο το μπορείς να πάρεις. Αφήστε έρευνες. Λίντερ να σου πετύχει. Ερχόντουσαν εδώ πέρα, τους παίρνατε, τους ανακρίνατε, τους εκτελούσατε. Εδώ είναι ένας δωμάτιο, αυτό είναι το φίξ. Ναι, το δωμάτιό σας είναι. Όπο παγωνιά. Και περούμε. Που έχεις γίνει κόντος. Ναι, πάλι. Δεν θα ρίξει πάλι το δωμάτιο. Δεν πειράζει, θα σε καθαρίσουμε μετά. Εδώ παιδιά έχει παγώσει ο τόπος. Εδώ το νιώθω ότι καίει.
Εγώ. Εγώ έχω παγώσει. Εγώ μέσα νιώθω ότι πάγωνε και εδώ μέσα νιώθω ζεστό. Όχι, έχω παγώσει. Πολύ ενέργεια εδώ μέσα. Όντως πολύ ενέργεια εδώ μέσα. Ο καθένας το νιώθει διαφορετικά την ενέργεια. Εσύ τη νιώθεις παγωμένη, εγώ τη νιώθω πάρα πολύ έντονη. Μέσα εκεί πάγωνα, σαν να υπήρχε θάνατος. Εδώ κρυβόντουσαν, τους είχαν. Είναι το δωμάτιο που έλεγα εγώ που ήταν μαζεμένοι οι άντρες εδώ πέρα. Σωστά. Εδώ και εδώ έβλεπα 3 Γερμανούς. Έναν εδώ κάτω με καφεπαντελόνι και άσπρο πουκάμισο, διπλωμένο σε εμβριακή στάση να τρώει ξύλο. Αυτός ήταν ο Στέλιος μήπως? Δεν ξέρω. Και μετά αίμα. Έχει χυθεί αίμα εδώ κάτω? Πρέπει να ελπίζω να βρουν τα φωτιά, δεν βλέπεις. Τίποτα εδώ. Το βλέπεις, Τέλειο. Κοίτα. Βγάζει κάτι ψεύτο, λίγο βγάζει. Τίποτα. Έλα. Τι γίνεται. Άντε, ναι, πολύ λίγο. Εμένα δεν με πιάνει εδώ. Λοιπόν, θα μας απαντήσετε. Ναι, μα πριν δεν ήμουνα, ούτε εγώ ήμουνα. Αυτό τσεκάριζα. Εδώ θα κάτσω. Εδώ θα κάτσω, δεν κουνιέμαι. Με τραβάει η κάμερα. Ήσασταν μαζεμένοι εδώ πέρα, οι αντάρτες. Και μιλάγατε, συνόσασταν με σφυρίγματα, όπως... Βοηθήστε μας και εμάς λιγάκι. Κατερίνα, έλα από εδώ να έρθω από εκεί. Αχνίζει. Αχνίζει. Εσύ ζεσταίνεσαι. Όχι. Τίποτα. Το βλέπεις. Εντάξει, έχει να κάνει και με τον οργανισμό σου, ρε φίλε. Έχω καταλήξει. Είναι διαφορετικό οργανισμό. Άλλη θερμοκρασία εκπέμπεις εσύ, άλλο η Κατερίνα. Εσύ και φυσικό αέριο. Η Κατερίνα και η πετρέλαιο. Λοιπόν, δείξε με λίγο. Παρακαλώ, ολόκληρος. Πάμε Night Vision. Πάμε να κάνουμε έρευνα. Μπορεί να ντρέπονται στα φώτα, γιατί μπορεί να το θεωρούν το φώτα. Το φώτα, εντάξει, ναι. Περίμενε, μωρέ, σταμάτα. Μπορεί να θεωρούν τα φώτα ότι τα βάζανε πάνω τους για ανάκριση. Και να το Αρχικά φοβούνται. δεν ξέρουμε αν βλέπουν φώτα ή όχι. Τα βλέπουν. Η δικιά σου άποψη. Ναι. Η δικιά μου λέει ότι δεν ξέρουμε αν τα βλέπουν ή όχι. Εσύ όμως όταν ανάβεις κερί δεν λες να υπάρχει ένα φως. Ακριβώς, και εγώ το λέω αυτό. Εν ζωή είμαι και το λέω. Ναι. Μετά δεν ξέρω εκεί που πάω, αν πάω, τι είμαι, πώς βλέπω, τι βλέπω και αν βλέπω. Γενικά το κερί στον άειλο κόσμο δεν είναι επικοινωνία. Θα σου πω, ναι, είναι γιατί όταν ανάβεις τα καντήλια και στα νεκροταφεία και ένα καντιλάκι στο σπίτι σου, στους νεκρούς μας, είναι για να τους δείξεις τον δρόμο να πάνε και να έρθουν. Σωστά. Ναι. Κάποιος σας το έμαθε, μας το έμαθε αυτό. Ναι, εντάξει. Κάποιος το εφήβρε και το διέδωσε και έγινε, πώς το λένε, δεν θα πω συνήθεια. Κατάλαβα, ναι, συνήθεια. Παράδοση, ας το πούμε. Έγινε παράδοση. Δεν ξέρουμε αν ισχύει. Και εγώ είμαι υπέρ σε αυτό. Ναι. Στο κηρύ, είμαι υπέρ. Ναι. Αλλά σαν ορθολογικός θα πω ότι δεν ξέρω αν βλέπουνε, τι βλέπουνε ή αν θέλουν να δούνε κιόλας. Ωραία, στο Δεν κάνουμε ξέρουμε. σημασία. Γιατί εκείνη την εποχή πες ότι τους βάζαν τα φώτα στη μούρη για να μιλήσουν ανάκριση. Αν Μαζί τους σου. τα φώτα, ίσως να απαντήσουν. Μαζί σου και τελευταίο για να πάμε. Το 90% που κλείνουμε τα φώτα είναι για μας. Ναι. Εμείς να σαν συγκεντρωθούμε καλύτερα. Εμάς αλλάζει η ψυχολογία μας, το συναίσθημά μας. Έτσι δίνουμε πιο πολύ ένταση. Θέλεις δεν θέλεις. Ναι. Οπότε με αυτά και με αυτά πάμε Night Vision. Ωραία. Ναι, το ξέρω. Κάτσε γιατί εγώ πάγω σαν τα αυτιά μου τώρα. Περίμενε. Κουπολίτσα. Ωραία. Χαίρομαι. Έχουμε κλείσει όλα τα φώτα. Η θεωρία ενός αν μας βλέπετε και αισθάνεστε καλύτερα στο σκοτάδι, ελάτε σε επικοινωνία μαζί μας. Αν πάλι δεν το παρατηρείτε αυτό με το φως, εμείς θα δούμε πώς θα αισθανθούμε. Είναι πλήρη σκοτάδι, είναι διαφορετικός ο χώρος του σκοτάδι, τελείως διαφορετικό. Τώρα θα δείξει τι και πώς.
Μήπως δεν θέλει να είμαστε εδώ, γιατί κάνα 2 φορές λειτουργήσε. Να μου πεις και στην αρχή. Και όταν είμαστε Στο να μην είμαστε στο διάδρομο. Δεν θέλει να είμαστε στον διάδρομο. Λες. Ναι. Και μπλοκάρουμε το passage. περνάει συνέχεια από τον Νίκο, να ξέρεις. Ναι. Απ' έξω. Όχι από έξω, από την άκρη μέχρι εκεί. Να πηγαίνει η βόλτα πάνω Ναι, κάτω. ναι, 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 το ενοχλούμε. Και δεν να σου το πω πριν, σε μια φάση σε ακολουθούσε. Ωραία. Ήταν Μπορούμε. μέσα σε δωμάτια. Ωραία, πάμε να το παίξουμε λίγο και μετά θα βάλω 3 κάτμπολ εδώ στη σειρά. Ναι. Να δούμε μήπως. Κατάλαβες, δώσει το κάτμπολ. Ας δούμε λίγο πώς θα εξελιχθεί τώρα και το δοκιμάζουμε μετά. Ξέρετε, στο διάδρομο, ρε παιδί μου. Να κάτσουμε στο δωμάτιο μέσα, εδώ. Να κάνουμε ερωτήσεις από εδώ. Ωραία. Ζώο πρέπει να δω. Όχι, παιδί, το πόδι μου είναι, το πόδι μου. Α, Α, οκ. βλέπετε, όταν είναι σκοτάδι είναι τελείως διαφορετική η αίσθηση. Ο κάθε θόρυβος είναι Πιο ότι αισθητός. κάτι γίνεται. Ναι. Και βέβαια τώρα. Και τα άλλα 2 ρέμποτ, το κόκκινο εκεί, το μαύρο μάλλον, και το κέρστι είναι στα παράθυρα, γιατί πολλοί λέγανε ότι λόγω παραθύρου από τον αέρα μήπως Δεν έχουν χτυπήσει ούτε πάλι μία στο φορά. παράθυρο, δεν ανεβάζει κάτι. Τίποτα. Δεν Άρα είναι. δεν είναι ούτε ο αέρας. Όχι, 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 δεν αέρα, δεν είναι σε αέρα. Όχι. Το μόνο που μπορούν να επηρεάσει τον αέρα είναι το Daz Rainbow, άμα πατήσει το κουμπάκι από κάτω που επιλέγει και τη θερμοκρασία. Voilà, αξιομοίωσης. Μπορείς να κάνεις τον ίδιο θόρυβο, να αντιγράψεις, να αντιγράψετε αυτό που θα ακούσετε. Να το κάνεις και εσείς. Άκου. Θα το κάνω λίγο πιο δυνατά. Μήπως να σοβάσαι. Μήπως να πάμε στην κουζίνα να κάτσουμε και να αφήσουμε το διάδρομο ανοιχτό να πηγαίνω έρχεσαι. Μήπως σου κόβουμε τον δρόμο. Αν ενεργοποιήσεις κάτι, θα πάμε μέσα να κάτσουμε. Και θα βάλω το music box εδώ, διάδρομο, το ναι. διάδρομο, μαζί με τα cardboards. Ναι. Νικό, όταν περάσει τα μάτια, Ναι. κάντε λίγο ησυχία, παιδιά. Και δώστε λίγο βάση έξω. Έναν υπόηχο. Σκυλιά βέβαια. Έχει. Ναι, ακούγονταν εκείνο σαν ομιλίες. Αυτό μου έκανε. Welcome to the club. Λέω ότι είναι σκυλιά από μακριά. Welcome to the club. Αν είσαι στο παράθυρο, θα ενεργοποιήσεις αυτό. Αυτό. Θα ανάψουν τα κίτρινα λαμπάκια. Θέλετε να κάνουμε τώρα. Οπα, Τι, πάλι πρόβλημα με την κάμερα. τι εννοείς. Ήμουνα στο 14 λεπτά, μου το πέταξε. Περίμενε, άστινα. Γεια σου. Φώτισε μου κάτι, μου φώτισε κάτι. Δεν έχω τίποτα. Έχεις εδώ. Λοιπόν, περίμενα. Επειδή χάλασε. Έλα ρε μαλάκα. Δεν έρχεται το σφαίρα.
Έλα, μαλάκα. Το ίδιο πράγμα. Τώρα στην ώρα έγραφε με το που το έπαθε στο πόδι. Εντάξει, δεν έχει γράψει τίποτα αυτή, δεν μας πειράζει. Έτσι δεν μπορεί να ξεκινήσει. Τώρα κάνει κάτι να μιλήσει. Μπες μέσα. Μια χαρά είμαστε. Μια ωραία ατμόσφαιρα. Μια χαρά είμαστε. Εντάξει. Την έχω ρίξει λίγο. Κάτσε. Κάμελα στο φως πάμε. Και έχω και το άλλο πίσω σου. Ναι. Σκοτάδια είπαμε. Οράστε. Αχ, τι ωραία. Εδώ. Είμαστε μια χαρούμενη παρέα. Λοιπόν, είναι σκοτάδι. Βάλαμε στο διάδρομο αυτά που βλέπετε. Music box, 3 REM pod, 4 cat balls, 2 κάμερες τα καταγράφουνε. Το ένα άναψε πριν, αλλά τέλος πάντων, whatever. Θα δείξει. Πείραμα. Διάδρομος, μετακινείται, σκοτάδι, λούπα, ξέρω εγώ. Ό,τι ανάψει βγαίνεις εσύ. Φως. Ναι, ό,τι ανάψει βγαίνεις εσύ, να μην βγούμε όλοι μαζί και φάμε τα μούτρα μας. Ναι, ρε, να μισή. Έχουμε φύγει από τον διάδρομο. Εντάξει, Έχουμε κάτσει. Δεν βλέπω, ρε. Συγγνώμη, δεν βλέπω. Δεν έβλεπε να κάτσει. Έχουμε κάτσει κουζινούλα. Πέρνα προς τα μέσα. Περάστε μέσα στο δωμάτιο. Περάστε μέσα στο δωμάτιο. Να πάω λίγο προβόκ. 3. Είχαμε αναφέρει το όνομα Στέλιος. Σωστά, ότι μάλλον υπάρχει κάποιος Στέλιος εδώ. Στελαρά! Okay. Κάτσα το ξαναπώ λίγο πιο ήρεμα. Στέλιο, αν είσαι όντως στις μνήμες εδώ πέρα του χώρου και αν είσαι για αυτή τη στιγμή εδώ κοντά μας τέλος πάντων, θέλω να πλησιάσεις. Κάτι αναβόσβησε. Ναι. Να δώσω ή το κεράκι είναι, παιδιά. Όχι, αναπόσβησε. Όχι, νομίζω ότι κάτι αναβόσβησε. Μήπως είναι και από έξω όμως. Θα το δούμε. Αν είναι, παίρνα σε παρακαλώ από εδώ, το διάδρομο, έλα κοντά μας. Μόνο έτσι μπορούμε να σε καταλάβουμε. Rinheiten Bitten λένε, πώς το λένε. Ήταν. Το κερί παίζει... Ναι, παίζει σαν τρελό το κερί από Ναι. πίσω. Μόλις πούμε γερμανικά. Μυρίζει καμένο. Κάτι καίγεται. Διαβόλου. Κάτι καίγεται. Τι λες? Κάτι καίγεται. Μύρισε Μύρισε καμένο. Κάποιο μηχάνημα, τι. Κάτσε, μήπως έκανε ακόμα λακιά με το τσιγάρο. Φίλε, Κάτι και μόνο τους δεν ξεκάνεις. έχει τσιγάρο. Ναι, γιατί αυτό από εδώ κάτω είναι πριονέρια. Ναι. Εντάξει, τώρα κουνιέται λόγω του στέλνου. Τώρα είναι το φως. Το... Ναι, ναι, μίλησε καμένα ψηλό. Λοιπόν, το ξαναλέω. Στέλιο, ή όποιος ή όποια τέλος πάντων ύπαρξη υπάρχει εδώ και σας έχουμε γίνει αντιληπτοί, ο Νίκος, η Κατερίνα, εγώ ο Στέλιος και ο Άγγελος, θα θέλαμε να μας πλησιάσετε, να μας έρθετε κοντά μας. Για 5 ερωτήσεις. Εγώ. Όλα εγώ τα κάνω. Όλα εγώ λέει. Κάτι ερωτήσεις, εγώ ήμουνα. Αφού πέρασα παντού. Έχεις επιστρέψει στο νεκροταφείο ή απλά μας κρυφοκοιτάς.
Είσαι εδώ μαζί μας. Ενεργοποίησε κάποια συσκευή. Σε παρακαλώ πολύ. Είδες, δεν είμαι αυστηρός όπως ο Νίκος. Εγώ αυτή τη στιγμή... Άγγελε, θες να ρωτήσεις κάτι άλλο? Όχι. Αυτή τη στιγμή, και εγώ και ο Άγγελος, αλλά εγώ θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Αυτή τη στιγμή νιώθω όλο μου το κορμί να παγώνει και να με πιάνει μια υπνηλία γλυκιά. Και αρχίζουν και οι χτύποι της καρδιάς μου και πέφτουνε. Συνειδητοποιώ ότι έχω συνδεθεί με το χώρο, εδώ, και μάλλον νιώθω κάποιον που εκτελέστηκε εδώ και αργοπεθαίνει, που αρχίζει και παγώνει, το πιάνει αυτή η γλυκιά υπνηλία του θανάτου και αρχίζουν οι χτύποι της καρδιάς του να αργοσβήνουν σιγά σιγά. Έχουμε συνδεθεί. Νιώθω το θάνατό σου. Μου δείχνεις πώς πέθανες. Είναι ένα από τα χαρίσματα που μπορεί να έχει ένας ενδιάμεσος. Να νιώθει τον θάνατο ενός ανθρώπου και να τον βιώνει το πώς πέθανε. Ακριβώς. Και εγώ βιώνω έναν θάνατο. Δεν ξέρω ποιανού είναι. Ενός άντρα βλέπω. Αλλά δεν ξέρω ποιος ακριβώς είσαι. Και το βιώνω μες στο πετσί μου. Αν είσαι εσύ, κάνε μία από τις συσκευές να ανοιγοκλείσουν, να μου δώσει μια απάντηση, ένα ναι. Ένα όχι. Αν είναι ναι, κάνε ένα τα catball να αναβοσβήσουν. Το βλέπω, σε πιάνει ο ύπνος εσένα τώρα. Αν είναι ναι, γιατί επηρεάζεις και τον Άγγελο αυτή τη στιγμή. Και έχουν παγώσει τελείως το άκρα. Θες να βγούμε λίγο έξω? Όχι, δεν έχω. Να σε έρθει Συγγνώμη, δεν αυτό ήταν ο θάνατος, παιδιά, είναι τέλειο. Αυτό το. Αυτό ήταν ο θάνατος, λέω. Αλλά ο θάνατος είναι έτσι, είναι τέλειο, το ξέρω. Δεν είχα χαλαρώσει τόσο πολύ. Λοιπόν, αν είναι αυτό και νιώθουμε και εγώ και ο Άγγελος το ίδιο συναίσθημα αυτή τη στιγμή, κάποιος άνθρωπος εδώ πέρα που εκτελέστηκε και αργοσβήνει σιγά σιγά, αν ναι, κάνει να τα catball να αναβοσβήσουν. Ένα από τα τρία. Από τα μπαλάκια να αναβοσβήσουν. Όλο με διορθώνεται. Ένα από τα μπαλάκια να αναβοσβήσουν. Αν όχι, κάνε ένα από τα REM pod που είναι στη σειρά να χτυπήσει. Εγώ θα περιμένω. Γιατί ο δικός σου ο χρόνος με το δικό μου το χρόνο είναι εντελώς διαφορετικός. Θα περιμένω να το κάνεις. Δεν θα περιμένω πολύ όμως. Αλήθεια. Θα περιμένω όμως. Άγγελε. Ναι. Ναι. Είμαι ακριβώς πάνω από την κάμερα. Ναι. Και κοιτάω απέναντι την είσοδο. Ναι. Εκεί ένιωθες μια μαυρίλα, κάτι να στέκεται? Ανατριχιάζω και ναι. Σε κοίταξε και εσένα. Όχι, αλλά το infrared κανονικά δεν πρέπει να σκοτεινιάζει. Είναι χαμηλά, έτσι δεν είναι? Το infrared δεν πρέπει να σκοτεινιάζει. Θα πρέπει να είναι σταθερά LED. Και εδώ μου κάνει διάφορες σκοτεινιές. Αυτό παρακολουθώ τόση ώρα. Στο διάδρομο. Βλέπω εκεί ακριβώς που είναι η Sony. Ακριβώς, δηλαδή εκεί στην ίσως εκεί που ήταν το αίμα. Παιδιά, του τον έχω φουρκώσει. Λοιπόν, δεν ήθελα να σας το πω πριν. Ακριβώς στην είσοδο, Ναι. ένα κοντό ανθρωπάκι, αλλά σε σκιά. Δηλαδή έβλεπα δύο χεράκια να κοιτάνε μέσα. Και όταν είχα βγει έξω πριν, που μου λες γιατί αργείς,
έψαχνα το χώρο. Και έλεγα, λες να πέρασε καμιά λεπτού και να νόμιζα. Αλλά ρε παιδιά, ήταν για δευτερόλεπτα που κοίταγε. Να. Μισό λίγο. Θα περιμένω να το κάνεις. Δεν θα περιμένω πολύ όμως. Αλήθεια. Θα περιμένω όμως. Άγγελε. Ναι. Θα περιμένω να το κάνεις. Δεν θα περιμένω πολύ όμως. Αλήθεια. Θα περιμένω όμως. Άγγελε. Ναι. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν νιώθω καλά. Νιώθω ένα σφίξιμο στο στήθος. Νιώθω πως είναι να πεθαίνεις ρε παιδί μου. Νιώθω το θάνατο ενός ανθρώπου εδώ μέσα. Το οποίο έχει εκτελεστεί. Αυτό βλέπω, αυτό νιώθω, αυτό λέω. Δεν με βοηθάς όμως. Παιδιά, βάζει να κάνει πολύ φόβος. Παιδιά, Αυτό τόση ώρα προσπαθώ να τελειώσει και η Κατερίνα και ο δεν θέλω Άγγελος. να πω μετά κάτι πες και εγώ. Γιατί εγώ θέλω να τον προσεγγίσω διαφορετικά. Αυτή την προσωπικότητα τέλος πάντων που είναι εδώ. Αν όσο καιρό είχες καταφέρει να φυγαδευτείς ή να κρυφτείς τέλος πάντων σε αυτόν τον χώρο, πλέον δεν γίνεται. Πάλι. Ναι, Ωραία. πονάω. Πλέον δεν γίνεται. Έχεις φύγει από τη ζωή, δεν υπάρχεις πλέον. Έχει μείνει μόνο ένα μικρό σου κομμάτι της ενέργειάς σου. Οπότε, μην κρύβεσαι άλλο, δεν πρόκειται να γίνει κάτι χειρότερο. Ό,τι έχει γίνει, έχει γίνει. Τουλάχιστον πλησίασέ μας, όπως το λέω εγώ, το να αλληλοεπιδράσουμε, γιατί έτσι θα νιώσεις και εσύ πιο καλά και εμείς πιο καλά. Νικό, Ναι. κοίτα λίγο τώρα την είσοδο σε αυτό που θα πω, γιατί το έχω νιώσει φουλ. Ξέρω ότι εκεί που είσαι καλά. Είσαι σε αυτό που λένε στο φως, στη ζέστη, δεν ξέρω πώς τα λένε, αλλά εγώ αυτό που βίωσα ήταν πολύ ανάλαφρο. Και αυτή τη στιγμή μου έχει δώσει, δεν ξέρω ρε Κατερίνα, εγώ νιώθω πούπουλο. Ναι, γιατί νιώθεις πως φεύγει η ψυχή. Αλλά Πως ευτυχισμένα. ελευθερώνεται, ναι, γιατί έχει ελευθερωθεί η ψυχή. Ξεκινήσαμε την έρευνά μας χαλαρά, ήρεμα. Δεν είχαμε καμία ουσιαστική, για αρχή τουλάχιστον, καμία ουσιαστική αλληλεπίδραση με τις διάφορες συσκευές τις οποίες είχαμε βάλει. Το ωραίο είναι ότι κατά την πορεία, κατά την εξέλιξη τέλος πάντων της έρευνας, σε κάποιους πειραματισμούς που γίνανε, μας επαλήθευε πάλι τις δύο προηγούμενες έρευνες σε αυτό εδώ πέρα το μέρος. Μας έδωσε πάλι κάποια στοιχεία, απαντήσεις τέλος πάντων, οι οποίες απαληθεύτηκαν. Αν υπάρχει παράδεισος και κόλαση, εγώ νιώθω ότι είσαι στον παράδεισο. Ήσουν κάτι πολύ καλό. Δεν ένιωσα μαρτυρικό θάνατο αυτή τη στιγμή. Εγώ ένιωσα μια λύτρωση. Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Ναι, λύτρωση. Μαρτυρικός θάνατος, αλλά λύτρωση. Προφανώς ένιωσα το μετά. Ναι. Εγώ νιώθω το πριν.
Και νιώθω πολύ συνδεδεμένος αυτή τη στιγμή με αυτό το πράγμα. Ψυχή είναι, ανθρώπινη. Νιώθω φίλος δηλαδή, πώς να σας το πω, δεν ξέρω γιατί. Σαν να έχει έρθει ένας, να έχει κουμπίσει τον νόμο μου και να μου λέει τον πόνο του. Αυτό νιώθω. Και τώρα ζεσταίνομαι. Όμορφα όμως. Έρχομαι προς τα μέσα, οπότε ό,τι ενεργοποιηθεί από μένα, αν δεν τα κρεμίσω. Πάντως, όπως λέμε και πάντα στις έρευνές μας, Πες. αν είσαι εδώ μαζί μας και θες, μπορείς να πάρεις ενέργεια από τον Νίκο. Εγώ τρώω ξύλο. Κάτι κακό είναι σε σένα. Όχι, είναι αυτό. Εγώ βιώνω αυτό που είδες που τον χτυπάγανε κάτω κλωτσιές στα πλευρά, Ναι, στα νεφρά. Πονάω αυτή τη στιγμή. Δόξα τω Θεώ, δεν τρώω ξύλο εγώ σήμερα. Σήμερα το τρώω εγώ. Τα νεφρά μου, τα πλευρά μου. Αυτός ο όροφος με τον πάνω είναι μία δομή. Το πιο πάνω πρέπει να γίνει εκ νέου. Ναι. Αν υποθέσουμε ότι ο πάνω, δύο εκδοχές, υπήρχε σαν τρύπατο, το πάνω είναι ουδέτερο, γι' αυτό πιάσαμε συμφραζόμενα, Ακριβώς. ενεργειακά. Στον κάτω όροφο νιώσαμε την ένταση, γιατί όταν κάνουν συμβούλιο δεν θέλουν να μπαίνει οποιοδήποτε παρευρισκόμενος. Να χτυπήσει την πόρτα, να μπει, αν κάνουν έτσι. Οπότε με το που φύγαμε και πήγαμε μέσα στην κουζίνα, αυτό έδωσε πόνο, σαν να γίνεται μια συνεδρία, ένας χαμός. Και εδώ είναι το αποτέλεσμα της όλης ιστορίας της πάνω. Η μία εκδοχή είναι αυτή και η δεύτερη, αν δεν υπήρχε ο τρίτος όροφος, ο πρώτος όροφος, ό,τι είπα, απλά σαν δύο όροφοι και άρα πιάναμε ενεργειακά, δεν υπήρχε σαν οίκημα, το νεκροταφείο, ό,τι κινείται γύρω-γύρω, γιατί είναι ανοιχτός χώρος. Εμένα ξέρεις τι κάνει αυτή τη στιγμή. Ότι πάνω έχει καθαρίσει, έχει ξαρμιστεί. Και εδώ κάτω. Από πού έχει ξεμιστεί? Έχει καθαρίσει από οποιαδήποτε αμαρτία, πώς να σου το πω. Δηλαδή είναι καθαρός χώρος και τα άλλα δύο. Δεν υπήρχε γι' αυτό, όχι, Ναι, δεν ξέμιστη. είναι σκατά. Δεν υπήρχε σαν δομή. Σαν λογική στη δομή του είναι ο από πάνω όροφος που θεωρείται το πάνω ισόγειο μαζί με αυτό εδώ που είναι το κάτω ισόγειο, το υπόγειο όπως το λέμε εμείς, ουσιαστικά πρέπει να ήταν στην ίδια κατασκευή. Αυτό Και λέω. πρέπει να είναι του 40. Αυτό λέω, αυτό λέω. Ναι, να είναι δηλαδή ας πούμε παράδειγμα του 40 και ο πάνω να είναι παράδειγμα μετά το 70. Μπράβο, είναι αυτό που είναι μια ξεχωριστή ιστορία. Μα all δεν καταλαβαίνω. together. Και Δεν τα έχει τρία. καμία σχέση. Και τα τρία είναι ανεξάρτητες δόμες. Μπράβο. Έχει άλλη είσοδο. Ναι. Αυτό που είμαστε τώρα, το υπόγειο και καλά, άλλη είσοδο το ισόγειο, άλλη είσοδο πάνω όροφος. Δεν επικοινωνούν μεταξύ Το τους. ισόγειο με Ναι. το κάτω εδώ πέρα είναι η ίδια εποχή, η Απλά ίδια έχουν άλλες γεγονότα. εισόδους, είναι άλλα σπίτια τελείως. Ναι, είναι ανεξάρτητες πάνω. Λοιπόν, θα πάρω την κάμερα, την μικρή, την Night Vision, θα ανέβω πάνω στο τζάκι, θα αφήσω το Dash Rempot όπως στο προηγούμενο επεισόδιο, θα βάλω και ένα catball μέσα στο σφινάκι, θα αφήσω να γράφει και θα κατέβω κάτω να κάνω λίγο mirroring, λίγο με καθρέφτη. Δεν θα το εξηγήσω τώρα. Να δούμε τι θα γίνει. Και μετά θα έρθει και η Δεσποινής Εγώ. να ρίξει εκείνη ένα ταρό, να κάνουμε και λίγο spirit box, να κάνουμε και λίγο έστες και να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, πάω την κάμερα. Η ιδέα είναι η εξής. Μιας και στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε τοποθετήσει τα πράγματα του Dash Rempot και τα Catballs στο τζάκι και εμείς καθόμασταν πίσω στο κουζινάκι κάνοντας διάλειμμα ουσιαστικά και μετά παρατηρήσαμε ότι μέσα κάτι γίνεται. Έτσι λοιπόν και τώρα, αφού είμαστε στο υπόγειο, μπήκε στο μυαλό μου η ιδέα να ανεβάσουμε πάνω τον Dash Rempot μαζί με τα Catballs πάλι μέσα στο σφινάκι, να τοποθετήσω μία κάμερα εκεί πέρα να καταγράφει, μαζί και το μικρόφωνο πέτου που το ακούμπησα εκεί πέρα για να έχουμε ήχο, γιατί από την κάμερα δεν έχει καλό ήχο. Τα συγχρόνισα και ακούσαμε πάλι να χτυπάει, σαν να δίνει κάποιες απαντήσεις. Θα το δείτε στη συνέχεια.
μέσα το τελευταίο κάτω από το μπάκι. Άστο. Πρόσεχε το πελάρι, θα πάρω μπροστά σου. Δεν έχει πει κανείς άλλος. Βασικά εκεί, όχι εκεί. Να λίγο. Εδώ πάει. Όχι, την κάμερα σίγουρα σε καλά, φίλε. Ναι. Ωραία. Και αναγκαστικά. Θα αφήσω και αυτό. Στο καλώδιο πάνω. Ή εκεί, ακόμα καλύτερα. Ωραία. Γράφει, πάμε. Πάμε. Κάτσε να σου ρίξω ότι θα σβήσει και αυτό. Ω, κάτσε, στρέψω. Δεν το έχω σταματήσει. Περίμενε μικρό να το σου γράψω με το ζωή, το λαμπάκι. Του κάτω μου. Εδώ έχει πάλι φυσικό. Λοιπόν, έχουμε βάλει ένα καθρέφτη και έχω βάλει το φως κάτω από τον καθρέφτη για να δημιουργήσει μαύρο κατά κάποιο το καθρέφτη κόντρα από το φως. Έχω αφήσει και 3 cardboard, το οποίο το ένα για κάποιο λόγο δουλεύει και δεν σταματάει. Σταμάτησε. Θα έχω την κάμερα μπροστά μου για να βλέπετε πλάνο τι γίνεται στον καθρέφτη όσο μπορείτε. Πίσω έχω την κάμερα που θα με τραβάει γενικά. Ο Στέλιος θα είναι γύρω-γύρω με την άλλη κάμερα. Η Κατερίνα και ο Άγγελος μέσα. Θέλω να κάνετε ερωτήσεις, αλλά αν δεν λίγο χρόνο. Και ταυτόχρονα που θα συγκεντρωθώ εγώ εκεί, το είχα κάνει παλιά στη Medium, στο πρώτο επεισόδιο, έξω στο σπιτάκι αυτό. Μετά θα κάνω και λίγο spirit box εδώ. Δεν θα λέω λέξεις όμως. Δεν θα λέω τι ακούω. Θα ακούτε. Θα κάνετε ερωτήσεις. Εγώ πάω να κάνω το vessel. Ναι. Okay. Ωραία. Όταν είσαι έτοιμος να σας. Εγώ είμαι έτοιμος. Αυτή γράφει. Παίρνει να γράψει. Γράφει. Είναι κομπλέ. Τέλεια. Πάμε. Απλά θέλω ησυχία. Θέλω να μου... Αυτό. Το μόνο που θέλω είναι λίγο να κάτσεις για να δω πώς μπορώ να τραβήξω και τη μούρη σου σε κλίψεις. Δεν χρειάζεται η μούρη μου. Η μούρη μου τραβείται από εδώ, μπρο μου. Λοιπόν, η μούρη μου είναι από εδώ. Μισό λεπτό και για τον κόσμο να δουν τα πόδια σου, για ότι δεν... Όχι, έχω απόσταση, έχω απόσταση. Ναι. Μα άμα το κουνείς θα πέσει ο καθρέφτης, ρε. Να, κάτω. Εντάξει, απλά για τον Κάτω. κόσμο, γιατί υπάρχουν... Θα πέσει ο καθρέφτης. Αυτή η πόρτα θα ανοίξει. Είναι...
Λοιπόν, έχω καιρό να το κάνω αυτό. Ξεκινήστε ερωτήσεις. Νιώθω ότι είσαι κάτι ισχυρό, το οποίο δεν πολύ ασχολείται μαζί μας. Μας θεωρείς ασημαντούς. Ή μήπως κάνω λάθος με αυτό που είπα? Φοβάσαι να μας μιλήσεις? Εμένα γιατί με έχεις επηρεάσει τόσο πολύ? Νιώθω ότι στην Κατερίνα υπάρχει μια εκδίκηση σήμερα. Για ποιο λόγο? Έχει δεχτεί περισσότερα χτυπήματα και από τις άλλες δύο έρευνες. Ίσως επειδή είμαι γυναίκα. Ίσως επειδή τον έχεις πλησιάσει παραπάνω από όλους. Ωραία. Έχω αλλαγή της τάσης από το infrared. Σκοτεινιάζει, δυναμώνει. Ναι, το νιώθω ότι είναι κοντά μου. Όχι κοντά, εδώ είναι. Ναι. Πίσω μου, στην πλάτη μου. Δεν με έχεις αφήσει σε ησυχία. Έχω νιώσει το θάνατό σου. Έχω βιώσει το θάνατό σου. Πού τράβαγες τώρα? Εδώ απέναντί σου, ακριβώς κοιτάω εσάς. Έχει μια σκιά εδώ που έφυγε, να ξέρεις, εδώ στην Δεν κόρη. το είδα, όχι. Έχω βιώσει το θάνατό σου. Έχω νιώσει το θάνατό σου. Με κάνεις και να μην νιώθω καλά.
Με έχει πιάσει χασμουρίτο και εμένα και τον Άγγελο. Νιώθω τα χτυπήματα που έφαγε στο ξύλο που έχεις φάει μου πλάτη και τα νεφρά μου πονάνε αυτή τη στιγμή. Και τρέμω σαν το ψάρι και δεν είναι από το κρύο. Εσύ ο ίδιος μας κάνεις να νιώθουμε έτσι ή κάτι άλλο που είναι σε εδώ σε αυτό το χώρο? Νιώθω ότι αυτό που είναι εδώ έχει μνήμη. Και ότι 2 φορές μας έχει επεξεργαστεί. Και είναι κάτι πολύ ισχυρό, αλλά δεν μπορεί να ασχολείται. Σου πω. Βιώνουμε αυτά που υπήρχαν, οι ψυχές που υπήρχαν με τον ανθρώπο, τα αποτυπώματα. Τα οποία μάλλον έχουν συσσωρευτεί. Αλλά βιώνουμε και κάτι άλλο πιο μεγάλο, πιο παλιό, πιο αρχαίο, Κάτι πιο απ' δυνατό. έξω. Κάτι από το δάσος. Ναι. Και αυτό το έχω πιάσει 2 φορές έξω. Υπάρχουν οι φύλακες του δάσους. Υπάρχουν οι φύλακες του δάσους. Και δεν είναι και ό,τι καλύτερα. Σαν οντότητες, σαν Να. στοιχεία. Είναι Νιώθω στοιχεία ότι- της φύσης. Νιώθω ότι περικυκλώνουν το σπίτι. Αυτό νιώθω. Είσαι ο φύλακας του δάσους. Είσαι guardian. Μισό να περάσω μουσική. Ο Κλαίνο γαμπρός. Έχω φέρει, για κάποιο λόγο, οι κάρτες που έχω φέρει έχουν να κάνουν με τα στοιχεία της φύσης και με τα ξωτικά. Είσαι αρχαίο πνεύμα που κατοικεί στο δάσος. Ο προστάτης. Έχεις έρθει και τις άλλες 2 φορές επικοινωνία μαζί μας. Μας έχεις βαρεθεί ή απλά μας επεξεργάζεσαι ακόμα? Δες κάτι, Βλέπω σκιές απ' έξω. είχε μια λάμψη στο βάθο. Νόμιζα δεν μπορεί να μιλήσει και ανάπτυνα φως. Αλλά εδώ, είναι σκιές μέσα. Θες να απαντήσεις μέσα από τον Νίκο? Χρησιμοποιήστε τον Νίκο ως δοχείο και μίλα μέσω του Νίκου. Δεν είσαι ούτε οι ψυχές που υπάρχουν μέσα από τον χώρο, και οι ψυχές αυτές έχουν φύγει, έχουν ελευθερωθεί. Απλά μας κάνεις να βιώσουμε αυτά που έχουν περάσει. Για μένα είσαι κάτι παλιό, κάτι αρχαίο. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω από τον Νίκο. Χρησιμοποίησε τον Νίκο ως δοχείο. Ξυλιάσει. Καθίστε άμα θέλετε. Δεν γίνεται. Γίνεται, Δεν καθίστε. δεν Όπως νιώθω. είμαι αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω. Ούτε εγώ ούτε ο Άκερος αυτή τη στιγμή. Νιώθω ότι αν σταματήσω να κινούμαι θα παγώσω. Ναι. Εγώ τρέμω σαν το ψάρι αυτή τη Νιώθω στιγμή. ότι ακόμα και ο αέρας που έχει αυτή τη στιγμή δεν είναι τυχαίος. Κάτσε εσύ εδώ, θα πάω εγώ απέναντι. Είναι ο Άγγελος από εκεί και εγώ από εδώ. Ανάμεσα στις πόρτες, που είναι σαν πύλες. Και περιμένω μία απάντηση μέσα από τον Νίκο.
Ο Νίκος έχει γίνει ο ενδιάμεσος κρίκος, η σύνδεση, το δοχείο. Δώσ' μας τις απαντήσεις σε αυτά που σε ρωτάμε μέσα από τον Νίκο. Θα ξανακάνω την ερώτησή μου, γιατί ξέρω ότι δεν είναι καμία από τις ψυχές που έχουν μείνει σε αυτό το σπίτι. Αυτές έχουν προχωρήσει. Είσαι κάτι πολύ αρχαίο. Είσαι αυτό που επικοινώνησε μαζί μας την πρώτη φορά. Από ό,τι είδα, αυτή τη βδομάδα ήρθαν οι ξυλοκόποι και έξω από το σπίτι και κόψαν τα δέντρα και τα πετάξαν έξω από το σπίτι. Σε έχει επηρεάσει αυτό? Σε έχει θυμώσει? Ξέρω τι ήταν αυτό. Το άκουσα κι εγώ. Κάπως έτσι ήταν. Δεν ξέρω τι ήταν. Μέσα κάτι δεν μπορεί να χαλάει το νερό. Θα μπορούσες να γίνεις λίγο πιο δραστήριο. Έχεις 4 ανθρώπους εδώ. Μπορείς να εκμεταλλευτείς την ενέργειά τους. Εκτός από αυτό υπάρχουν και διάφορες συσκευές. Και οι συσκευές αυτές μπορούν να σου δώσουν λίγο δύναμη. Προσπαθείς να μας εκφοβήσεις. Τώρα έχεις αφήσει εμένα και έχεις πέσει πάνω στον άγγελο. Εγώ σε νιώσα ότι έφυγες από πάνω μου. Αλλά πάλι απαντήσεις δεν μας δίνεις. Ούτε μέσω από τις συσκευές ή τις μπαλίτσες ή τον Νίκο που έχει αφήσει τον εαυτό του ελεύθερο να γίνει δοχείο και να μιλήσεις μέσω από τον Νίκο. Αν θέλεις, Νίκο, τυπικά απάντησε αν είσαι εκεί. Ναι. Οκ. Σου έχουμε αποδείξει και τις άλλες 2 προηγούμενες φορές ότι δεν έχουμε έρθει εδώ πέρα σαν καραγιόζιδες, σεβόμαστε το χώρο και προσπαθούμε απλά να μάθουμε τι σημαίνει. Την πρώτη φορά να μας επηρέαζε το καταλαβαίνω. Τώρα ποιος είναι ο λόγος? Το ενοχλώ. Αν είναι στοιχείο της φύσης, θα του είναι δύσκολο να έρθει μέσα στο σπίτι. Γιατί έχω την εντύπωση ότι τα στοιχεία της φύσης για να μπουν σε έναν χώρο πρέπει να προσκαλεθούν. Όχι πάντα. Όχι Πάντως, πάντα. τουλάχιστον σήμερα, Κατερίνα, το βλέπουμε γύρω μας έξω από το σπίτι. Ακριβώς. Όπως είχε γίνει και στο μικρό σπίτι στο λιβάδι που λέγαμε. Μπράβο. Εκεί πέρα που είχαμε δει το χέρι, συγγνώμη, εκεί πέρα που εμφανίστηκε το χέρι. Okay. Για κάποιο λόγο τα στοιχεία της φύσης μας ακολουθούν συνέχεια τώρα τελευταία. Μην ξεχνάμε ότι χθες που μιλήσαμε για τα στοιχεία, είπαμε ότι κάποια, η γνώμη δηλαδή, τα στοιχεία αυτά, μπορούν και μπαίνουν και βγαίνουν από μέσα από τοίχους, από το έδαφος, από ό,τι έχει πέτρα και χώμα. 1.
Δεύτερον, αυτό το σπίτι, Μίλα. αυτό το σπίτι πριν χτιστεί εδώ ήταν δάσος. Γκρεμίσανε το δάσος, το κόψανε για να χτιστεί αυτό το σπίτι. Άρα του γκρεμίσανε το σπίτι. Λοιπόν, επόμενος. Ποιος θες να είναι ο επόμενος? Πες ένα όνομα. Θες ο επόμενος από τον Νίκο να είναι η Κατερίνα. Θες ο επόμενος να είναι ο Άγγελος. Στην πόρτα σου κάτι είπε. Υπάρχουν, είπε. Υπάρχουν. Μήπως θες ο επόμενος να είμαι εγώ, ο Στέλιος. Μία φορά. Εδώ έξω έχω δει 3 τι. Είστε περισσότεροι. Να συνεχίσουν τις εκεί. Είστε 20 μέρα τώρα. Μιλάμε για τα στοιχεία της φύσης, μιλάμε για όλα τα στοιχεία. Νερό, γη, νερό, Σε ενόχλησε που κόψαν τα δέντρα. Μου βρίζει. Ήταν το Έρχομαι. σπίτι σου εδώ Σπίτι. παλιά. Ήταν το Σήμερα. Ήταν το σπίτι σου εδώ παλιά. Σήμερα έφερε ξυλοκόπη. Θες. Ήταν το σπίτι σου εδώ γεμάτο δέντρα και στο χαλάσανε και στο γκρεμίσανε για να χτίσει ο άνθρωπος. Πρωί. Πώς το πρωί. Το πινοδρόμο του μια πέρασε. Είσαι φυλακάς. Σου έχει περάσει ότι κάνουμε δρόμο το μισό δάσος τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Τι σου. Θέλεις να φύγουμε από εδώ. Μόνος σου. Το τόσο. Μας θυμάστε. Μας γνωρίζετε. Πείτε ένα από τα ονόματά μας. Πείτε ένα από τα ονόματά μας. Νίκος, Κατερίνα, Στέλιος, Άγγελος. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Ναι. Πάλι. Ναι.
Όχι, ήταν και παρόμοιο σφύριγμα. Ναι. Δεν το είδα καλό. Πιο δυνατά. Είσαι ο Στέλιος. Και να ξέρεις. Είσαι πιο παλιό από τον Στέλιο, πιο αρχαίο. Εσύ κάνεις κουμάντο εδώ. Να σηκωθούμε να φύγουμε. Πάρε σφαιρίγματα. Πάλι Πότε σου. ήταν αυτό. Ναι. Εγώ, τόσο καθαρά. Ό,τι και αν πεις. Και πότε έχει ζωή. Απλά είπε δυο. Εδώ έχω χνότα εγώ. Κοίτα, Δικά σου πρώτα. κοίτα. Ναι. Πού ρε φίλε. Δεν μπροστά του, τι κάτω. Δικά μου. Για να παίζουν τη στοιχεία της σχέσης μαζί μας. Δεν πεις. Όταν λες από το στόμα σου. Ναι. Αλλά δεν κρύωνω. Το χέρι μου είναι, δεν κρύωνω. Ναι. Δεν έχει και τόσο υγρασία να πεις ότι έχει. Απλά τα στοιχεία της σχέσης παίζουν μαζί μας αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ούτε ψυχές, Λογικότερα. έτσι, οι ψυχές αυτές που υπήρχαν μέσα από το σπίτι, πάνω κάτω προς το... Έχουν φύγει ρε παιδί μου. Ωραία. Χωρίς. Σταματάμε το πείραμα να ρίξεις χαρτιά. Ναι. Δεν είναι για το νόημα πάνω σου αυτό. Ξέρεις τι, καταπατήθηκε το Δεν δάσος. βγάζει κανένα νόημα. Καταπατήθηκε το δάσος. Το δάσος, δηλαδή, είναι ζωντανό. Λοιπόν, Έχει ψυχή. Έχει καταπαθεί Πατηθεί. από το ανθρώπινο όν. Γιατί αυτό κάνουμε. Και έχει καεί κιόλας Έχει κάποιες καεί. φορές. Και έχει καεί, έχει καταπατηθεί, έχουν χτιστεί σπίτια. Αυτό είναι στο πουθενά μέσα στο δάσος. Είναι εγωιστικό ότι υπάρχει ένα σπίτι στο πουθενά μέσα στο δάσος. Και εκτός από αυτό, οτιδήποτε υπήρχε εδώ δικό Αφήνω της όπως έχει αυτό. περιοχής. Φαντάζομαι ότι δεν γίνεται στα τέμπη, φίλε. Λοιπόν, εσύ να σε βάλω εδώ, είπες, έτσι. Ναι, όρθια θα είμαι εγώ. Πάρε, φέρε το άλλο τραπέζι. Όρθια, δεν Ναι, ρίξεις. ναι. Οκ. Όρθια. Απλά τώρα θα είναι ο Στέλιος. Λοιπόν, κάνοντας την έρευνα και τώρα πια στο υπόγειο, θεωρώ ότι και οι τρεις έρευνες συσχετίζονται μεταξύ τους. Αυτή τη στιγμή, σε πολύ λίγο διάστημα, θα βγάλω τα ταρό μου. Εγώ ο τρόπος που λέω τα ταρό είναι εντελώς διαφορετικός. Δεν τα λέω by the book, διαβάζοντας ένα βιβλίο. Τα ερμηνεύω βλέποντας τις εικόνες και τους δίνω τη δικιά μου ερμήνευση. Αυτό που βλέπω σαν εικόνα που μου έρχεται στο μυαλό και όχι την εικόνα που δείχνει η κάρτα. Και έτσι ερμηνεύω τι θα δω. Μαζί με EVP που θα βάλουμε και με τους ναι όχι φακούς και με συνδυασμό στο πώς θα ερμηνεύσω τις ερωτήσεις μέσω από το ταρό, θα πάρουμε και τις ανάλογες απαντήσεις.
Λοιπόν, Περίμενε. ναι, όχι. Σωστά. Ναι, όχι πείραμα, φακούς. Ήπη πίσω κέντρο. Εσύ από εδώ. Καθόρισε εκεί πέρα γράφει με τα catballs. Μέσα θα ρίξει η Κατερίνα ταρό. Ουσιαστικά θα κάνουμε τις ερωτήσεις με το Στέλιο. Και ό,τι βγει. Λοιπόν, πάμε. Θα κάτσω εγώ εδώ πέρα. Εσείς εκεί, σε πιάνει έτσι καμιά φορά και ο Στέλιος. Για να βλέπω και το ναι το όχι. Σίγουρα το ναι είναι αυτό εδώ έτσι. Ναι, όχι. Ωραία. Και εγώ βάλει και η λυπή. Πρέπει να κάτσουμε σε πλήρη ησυχία. Λοιπόν, ναι, να κάτσω πλήρη ησυχία. Ταυτόχρονα, ναι, όχι. Ταυτόχρονα. Ναι. Ταυτόχρονα, η φακή. Ναι, όχι, πάμε. Λοιπόν, κλείς το φακό. Ευχαριστώ. Προσπαθούσες ό,τι είσαι εδώ, πριν που καθόμουν σε αυτό το σημείο στον καθρέφτη, προσπάθησες να με επηρεάσεις. Ναι, ναι. Απαντήσω κι εγώ. Ναι. Είναι παιχνιδιάρικο. Είσαι είναι παιχνιδιάρικο. Λέγε εσύ, θα σου λέω, θα σου λέω. Είναι παιχνιδιάρικο. Είναι σαν στοιχείο της φωτιάς και είναι μικρό σε νεαρή ηλικία. Αν είσαι σε νεαρή ηλικία, όπως λέει η Κατερίνα, μπορείς να μας πεις το όνομά σου ή τι είσαι. Θα σε ακούσουμε μέσα από αυτό εδώ που σου δείχνω. Αν μιλήσεις θα σε καταγράψουμε. Θέλεις να μας μιλήσεις? Ναι, ναι. Ωραία. Ελπίζουμε να σε έχουμε καταγράψει. Είσαι μόνος σου εδώ? Ναι ή όχι? Όχι. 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 Σε σένα. Σαν όχι και όχι, δεν είναι μόνο του. Είναι δύο. Είναι ένα στοιχείο του νερού και ένα στοιχείο της φωτιάς. Είστε δύο εδώ πέρα? Ναι ή όχι? Αν πας κοντά θα ανάψει και θα μου δώσεις απαντήσεις. Το ένα είναι παιχνιδιάρικο σκανταλιάρικο και το άλλο προσπαθεί να το κρατήσει, να το ισορροπήσει. Ναι, αλλά έχουμε ξεφύγει τελείως από το story του δεύτερου επεισοδίου, δηλαδή από αυτό που νιώθαμε για κάποιο Όχι. Τώρα είμαστε σε περίεργο. κάτι πολύ διαφορετικό. Είναι τελείως διαφορετικό. Έχουμε πάει πάλι πίσω. Εντελώς. Ναι. Έχουμε πάει στο ένα. Πολύ πιο πριν από το σπίτι έχουμε πάει. Ναι. Έχουμε πάει, θυμάσαι, στο Έστες, στο πρώτο επεισόδιο, Ναι. που μίλαγε ένα αρχαίο πνεύμα. Εκεί έχουμε πάει. Εγώ και η Κατερίνα εκεί είμαστε όλη την ώρα. Εκτός από αυτό ο χώρος είναι πιο πολύ προς το έδαφος, προς τη φύση μέσα. Είσαι στο υπόγειο ουσιαστικά, δηλαδή στο κάτω ισόγειο. Οπότε είσαι πιο κοντά στη φύση. Ο χώρος, η γη σου ανήκει. Περιφέρεσαι εδώ. Ναι ή όχι? Αν σου δείξω τι βγήκε εδώ, γιατί είναι πανέμορφο, έτσι. Είδα τώρα μια κάρτα που δείχνει τον Πάνα, τις Μενιάδες να τραγουδάνε, να χορεύουνε. Είναι Της γης. της γης. Τους ανήκει ο χώρος, τους ανήκει αυτό εδώ. Είναι δικό τους. Ζούσανε. Σας ενοχλούμε εδώ που βρισκόμαστε? Νιώθετε ενόχληση? Κανένα να φακάσω. Αυτό σκεφτόμουν. Α, δεν γουστάρει. Είδαν πως είναι και φύγαμε. Δεν γουστάρει. Ήταν το σπίτι τους, μαζεύαν τα φρούτα τους, ζούσανε. Δηλαδή κατά τη διάρκεια της έρευνας, όσο κάνουμε πειράματα, φτάνουμε digging πιο πριν, πιο πριν. Πολύ πιο πριν. Πόσο digging ακόμα, πόσο σκάψιμο να γίνει. Όσο μένεις σε έναν χώρο Και και πρόσεξε. και συνειδητοποιείς τις μνήμες του, μπορείς να βγάλεις περισσότερη ιστορία από ό,τι είναι.
Και τι κάναμε σήμερα? Ό,τι πιο παλιό σαν πείραμα μπορεί να γίνει σε έρευνα με καθρέφτη. Ό,τι πιο παλιό. Το screen. Σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Και έτυχε να γίνει σήμερα. Εμένα μου δείχνει μια ιστορία εδώ πέρα, αν το πάρουμε έτσι όπως να το πάρουμε, ότι μπορεί να ήταν στοιχεία της φύσης, γιατί κάποτε τα ξωτικά αυτά ζούσαν ανάμεσά μας, έτσι υποτίθεται. Ναι, αν είναι σωστή η θεωρία, ναι. Ναι, λοιπόν, και δείχνει ότι εδώ ήταν το σπίτι τους, μαζεύανε τους καρπούς τους, χορεύανε. Χορεύανε, ανοίγαν τους καρπούς τους, είχαν παιδιά, είχαν οικογένειες και αυτά έχουν καταστραφεί. Άρα διωχτήκανε και αυτά ουσιαστικά. Διωχτήκανε. Με το κόψιμο των δέντρων τους πήραν τα σπίτια τους. Ναι. Σας έχουν διώξει από αυτό τον χώρο οι άνθρωποι, ναι ή όχι? Τι λέει, όχι? Δεν ανάβουν τώρα. Το δεν πήγατε να διωχτήκανε. Αν Ένας ο λαιμός μου και κάτι σαν να έσφιξε στο κεφάλι. παρακολουθείτε κρυμμένοι μέσα από τη φύση, από το δικό σας από τη δικιά σας τη διάσταση και μας παρακολουθείτε. Γιατί αυτό μου δείχνετε εδώ. Είστε κρυμμένοι και παρακολουθείτε το ανθρώπινο είδος. Το πολύ Ναι. Ναι. Με τον Μπασάρ. Μας παρακολουθούν, είναι παρατηρητές, Νίκο, κοίτα. Τύλιξε σου παρακαλώ, ναι. Αυτό που λέγαμε στο διάλειμμα. Ναι, πανατρίχιασα. Φου, παρατηρητές. Ούτε καλό ούτε κακό. Ουδέτερο. Ουδέτερο, παρατηρητές. Παρατηρούν το ανθρώπινο είδος. Και το τι έχω. Άσε το φακό σου παρακαλώ. Α, τον έχει αφήσει και μαλάκα. Δεν το αφήνει. Μαλάκα τον έχει αφήσει και λέω στο φακό. Νομίζω το λέω φακό εγώ. Α, καλά. Σας αρέσει αυτό που κάνουμε? Είναι ενδιαφέρον? Τους δίνει, Ναι, μπαμ. τους δίνει δύναμη. Ενδιαφέρον. Ποιο έβγαλες? Μπο μαλάκα, Τους δίνει- αισθάνθηκα τώρα. Τους δίνει δύναμη. Παιδιά, έχω ανατριχιάσει ολόκληρη. Ποιο έβγαλες? The strength. Να το. Τους δίνει δύναμη. Τους δίνει δύναμη για να μπορέσουν να επικοινωνήσουν. Έχω παγώσει ολόκληρη αυτή τη στιγμή. Ναι, και εγώ ρωτζόμαι εδώ. Τους δίνει δύναμη. Και έχουν και τους δίνει άλλη δύναμη εδώ πέρα και η λύκη. Δεν ξέρω αν έχει λύκους εδώ γύρω. Έχει, αυτό έλεγε πριν. Αλήθεια. Ναι. Κοίτα το. Η τύπησα εδώ έχει και λίγο. Κοίτα το βλέπεις. Ναι. Δεν ξέρω αν είχατε ακούσει πέρυσι που λέγανε στο Δημένος ότι υπάρχουν λύκοι. Μιλάς πολύ μας, Έχουμε πει 100 φορές. Κακό. Το κόβω, το κόβω. Α, ναι. Ξαναπάμε. Πες την πάλι. Πες την πάλι την πρόταση. Τους πάμε. Είχαν πει ότι σε αυτή την περιοχή υπάρχουν λύκοι, παιδιά. Είναι δάσος, είναι βουνό. Πάμε άλλο. Μισό. Είμαι ολόκληρη. Μισό. Μας βλέπετε καθαρά. Μας βλέπετε σαν παρουσίες. Μας νιώθετε σαν παρουσίες. Αν ναι, άναψε το φακό. Αν όχι, τον άλλο φακό. Και μου κάνει και εντύπωση γιατί το ξεκίνησα. Ήταν σαν να είχα ένα κουμπάκι τσεκ να ανάψουν και δύο ταυτόχρονα. Ρε, ότι δουλεύουν και δύο κανονικά. Δεν είναι ότι δεν δουλεύουν δηλαδή. Γελάνε. Χαίρονται μαζί μας. Έτσι δεν ξέρω. Όχι, Αν μας κοροϊδεύουν ή όχι τώρα αυτή τη στιγμή. όχι. Και μόλις είπα αν δουλεύει ότι όχι ρε μαλάκα. Ναι. Λοιπόν. Δείχνει τώρα. Μας εδώ- περιπέζουν. Μας περιπέζουν. Μπράβο. Μας μελετούν. Μπράβο. Και μας βλέπουν, λέει, από ένα θόλο. Σαν θόλος, σαν γυαλί, σαν υδάτινος Σαν κόσμος. μεμβράνη. Σαν μεμβράνη. Σαν υδάτινος κόσμος. Σαν μεμβράνη. φίλε. Φέρε. Και είναι πράσινο βγαίνει, σαν πράσινο τέτοιο η μεμβράνη. Έβγαλες κάποια καινούργια κάρτα? Ναι, εδώ. Ποια? Τι. Πρέπει ολόκληρη αυτή τη στιγμή. Εμείς μπορούμε να σας δούμε. Έχουμε τη δυνατότητα να σας δούμε. Σε φυσική μορφή. Εντάξει, πέσανε πάρα πολλές παιδιά. Έχουμε τη δυνατότητα να σας δούμε σε φυσική μορφή. Έχουμε την ικανότητα.
Όχι. Το ακούσατε? Και όχι. Το ακούτε από πάνω? Πάνω. Εντάξει, να σου πω Και όχι. πάνω είναι πολύ... Όχι, δεν πάω να τα δούμε σε Δεν φυσική μπορούμε να μορφή. το δούμε. Μπορούμε να σας δούμε μόνο στο όνειρό μας. Μόνο τα όνειρά τους. Για τέτοια κάρτα Ναι. δείχνει. Να την. Shadow trance. Μέσα από shadow trance. Αστρική ή Ναι. όνειρο. Μέσα από σκίες γενικότερα. Μέσα από σχέσεις. Μόνο όταν θέλουν αυτοί θα παρουσιάζονται σε ανθρώπινη μορφή. Είστε καιρό εδώ. Έχει ξεφύγει από το paranormal. Από την αρχή του χρόνου, από την αρχή του... Της γης, ας πούμε, της Ναι. ύπαρξής μας. Ναι. Δηλαδή τα πρώτα που γεννηθήκανε που λέει. Κοίτα που πάει, κοίτα που κατευθύνεται η συζήτηση. Αρχαιόγονο. Κοίτα που κατευθύνεται, τι λέγαμε. Το έστε στο προηγούμενο. Κοίτα το... Και μετά την καταστροφή που πέσανε, εντάξει δεν υπάρχει αυτό που βλέπω εδώ πέρα, ήταν από την αρχή Ναι. που γίνανε ένα, το πέσιμο που λέμε, Έκτοτε άγγελοι. μεταφράζεται. Αυτό που λέγαμε. Η ότι δημιουργό- όταν ήρθε κάτι εδώ, κάποιος που το είδε σου λέει έκτοτος. Πες. Άκητος. Δεν μπορεί να το αποκωδικοποιήσει τι είναι. Τώρα με δικιά σου λογική θα πεις. Παιδιά, δεν ξέρεις. Θα αναγνωρίσαμε διαστημόπλιο ή κάτι σαν ψυχή. Μπορείς να αντιλογίσεις. Τότε Και εκεί μπόρεσαν να γονομοποιηθούν και να φτιάξουν, να γονομοποιήσουν και να φτιάξουν και η δημιουργός είναι γυναίκα. Το έχουμε πει ότι είναι ή δημιουργός και όχι ο δημιουργός. Ρώτησέ τα όλα αυτά, Νίκο. τι να ρωτήσω, έχει να τριχιάσει με και για μου να τριχιάσει. Μπιπ. Μαλάκα τα διατρικά δεν έχω πάρει ποτέ τόσα χρόνια. 2 χρόνια στην Πώς δεν έρευνα. κατάλαβες τι συμβαίνει αυτή Από τη πάνω μέχρι στιγμή. κάτω. Ναι, ναι. Αλλά ωραία να τριχύλα. Ναι, εντάξει. Φτιάξτε μου λίγο τις κάρτες, λίγο διαφορετικά. Συγγνώμη, γιατί συγγνώμη, δεν συγγνώμη, τις πολύ βλέπω. συγγνώμη. Θέλω να τις δει και λίγο ο κόσμος που βγήκα. Κοίτα, Στο περίπου. ένας άνθρωπος που μεταφράζει κανονικά την ταρό δεν θα το μεταφράσει όπως το μεταφράζω εγώ. Όπως είπαμε, εγώ το μεταφράζω εντελώς διαφορετικό. Γιατί εγώ δεν βλέπω τη ταρό, δεν βλέπω τις κάρτες. Είναι ένα μέσο. Ακριβώς. Και μου δίνουν απαντήσεις αυτή τη στιγμή. Εμείς σαν άνθρωποι, αν μας βλέπετε, που είπατε ότι μας βλέπετε, μας παρακολουθείτε, μας μελετάτε. Εμείς εδώ, η ομάδα, θεωρείτε ότι έχουμε τη δυνατότητα και ερχόμαστε σε επικοινωνία μαζί σας. Πηγάζει από μέσα μας αυτή η δυνατότητα. Ή τη διάθεση. Τι σου απάντησε? Δεν μου έχει απαντήσει. Ναι ή όχι. Έχουμε τη δύναμη, την αντίληψη. Είσαι έτοιμος για την απάντηση? Ναι. Σας έχει δοθεί η γνώση. Οκ. Η τρίτη έρευνα στην ουσία ήταν πιο into the point, πιο ουσιώδης. Μπήκε η πρώτη έρευνα, με πήρε και με σήκωσε εμένα στην πρώτη έρευνα, ότι ήταν ασχολήθηκε μαζί μου. Η δεύτερη ξέσχισε το Στέλιο, η τρίτη την Κατερίνα. Σίγουρα αυτό που είδα είναι ότι δεν μου ήρθε κανένα ντουλάπι στο κεφάλι, δεν βγήκε κανένας δράκος, μέχρι στιγμής δεν ξέρω το θα φεύγουμε τι θα γίνει. Δεν είναι αυτά δηλαδή που έχουμε δει στα thriller, πιο πολύ είναι ερευνητικό το πράγμα. Σε πορώνει η όλη φάση, δηλαδή θες να μάθεις την ιστορία του κτηρίου, του τι έχει συμβεί και σε κάνει να νιώθεις λίγο πιο ισχυρός, δηλαδή προσπαθείς να προστατεύσεις κάποιον αδύναμο. Εγώ περνάω από αυτό το μέρος τουλάχιστον το λιγότερο 3 φορές την ημέρα και το γνωρίζεις. Με έβαλες να δω το σπίτι για να φέρω τα παιδιά εδώ, ναι ή όχι? Για να μάθουν την αλήθεια. Για να πούν την αλήθεια, για να μιλήσουμε και να πούμε την αλήθεια το τι συμβαίνει εδώ. Όλα αυτά που μας προκαλείτε
3 φορές που έχουμε έρθει εδώ. Είναι από εκδίκηση ή αυτός είναι ναι. Είναι από εκδίκηση. Που ανάψε, έχω ανατριχιάσει ολόκληρους, ανάψε ξεκάθαρα. Είναι από εκδίκηση. Αν δεν το κάνουν και από επίτηδες, είναι από εκδίκηση προς το ανθρώπινο είδος. Γιατί τους έχουμε φυλακίσει, τους έχουμε πονέσει. Έχω παγώσει αυτή τη στιγμή. Σβήσε το φακό, ευχαριστώ πολύ. Σβήσε το φακό, ευχαριστώ πολύ. Θέλουν να ακουστεί η ιστορία τους και έχουν θυμό, γιατί τους έχουμε απομονώσει. Τους αδικήσαμε δηλαδή. Ναι. Τους φυλακίσαμε. Εγώ προσωπικά έχω κάνει και δεντροφύτευση εδώ. Και είπα ότι την τελευταία φορά που ξανακάει και αυτό το δάσος δεν θα ξανασχοληθώ. Σας έχει θυμώσει αυτό? Ναι ή όχι? Όχι, γιατί σε καταλαβαίνουν. Σε καταλαβαίνουν και απλά θέλουν να ξανασχοληθείς. Να ξαναενωθείς με τη φύση. Να γίνεις ένα. Και την αγαπάς τη φύση. Προσφέρεις και σου προσφέρει πίσω. Πώς είσαι? Πολύ καλά ο Νίκος. Νίκο, θες να σταματήσουμε? Να σταματήσουμε. Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι καλά είναι. Να σταματήσουμε. Δεν θα ακούσουμε τι γράψε. Ή θες να το δω σπίτι? Όχι, εδώ. Είναι πολύ δυνατό. Θέλω να πω... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, θέλω να πω επίσης ότι ο τρόπος που έριξα σήμερα τις κάρτες δεν έχει καμία σχέση με το πώς τη ρίχνει ο καθένας την ταρό. Ναι, ρίχνω ταρό, τη ρίχνω τελείως διαφορετικό. Σήμερα ήταν κάτι διαφορετικό. Ερώτηση-απάντηση, ήταν απλή κάρτα. Όχι, ναι, ήταν ερώτηση-απάντηση, ήταν απλές οι κάρτες, αλλά εγώ ποτέ δεν διαβάζω τις ταρό. Εγώ βλέπω εικόνες στο μυαλό μου και απαντάω. Ωραία. Αυτά. Κάτι τελευταίο. Απλά επειδή δεν το γνωρίζω εγώ. Ναι. Αυτό είναι κάποια τεχνική, λέγεται κάπως συγκεκριμένη, ή ήταν καθαρά συναισθηματικό, ας το πούμε, δικό σου? Εγώ πάντα συνδέομαι συναισθηματικά με τις κάρτες μου, με το χώρο, με τους ανθρώπους όταν ρίχνω το ταρό. Δεν είμαι συναισθηματικά. Οι κάρτες που έχω φέρει εγώ σήμερα λέγεται το realm. Ξέρεις τι είναι το realm? Ναι, είναι η διάσταση. Δεν είναι η διάσταση, είναι το realm, είναι το... Realm είναι σαν δωμάτιο. Είναι σαν... Όχι room, Όχι realm. room. Ακούστε με λίγο. Ναι. Πάντα stop, rec, όλα stop. Πάμε με τον Άγγελο να πάρω την κάμερα από πάνω. Realm. Αυτό το επεισόδιο εμένα προσωπικά με έχει σημαδέψει. Μου άρεσε πάρα πολύ. Συναισθηματικά με έχει γεμίσει. Δεν μπορώ να το εξηγήσω στην κάμερα αυτό. Δεν υπάρχει τρόπος να το εξηγήσω, αλλά έχει να κάνει με δικά μου βιώματα από μικρό παιδί. Πήρα κάποιες απαντήσεις εγώ, μάλλον το καταλάβατε, αλλά επειδή είναι τελείως δικά μου δεν μπορώ να τα μοιραστώ με τον κόσμο, αλλά φάνηκε ότι εμένα με επηρέασε συναισθηματικά προς το τέλος της έρευνας. Θετικά, όχι αρνητικά. Να το ξεκαθαρίσω αυτό. Ο κύκλος αυτού του αρχοντικού έλαβε τέλος. Δεν ξέρουμε αν θα ξανάρθουμε στο μέλλον, αν υπάρχει, ή αν το πάρουν κάποιοι άλλοι και το ανακατασκευάσουν. Το σίγουρο είναι ότι ήταν μια μαγευτική έρευνα αυτή, αλλοπρόσαλη θα έλεγα, τελείως διαφορετική από τον πρώτο, τελείως διαφορετική με το ισόγειο, τελείως διαφορετική με το υπόγειο. Βγήκανε κάποια κοινά σημεία, αλλά εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι αυτό που λέμε πολλές φορές, όσοι γνωρίζουν, ότι όσες φορές και να πας στην ίδια τοποθεσία, δεν σημαίνει ότι θα σου δώσει είτε τα ίδια αποτελέσματα, είτε διαφορετικά, είτε πολλά, είτε τίποτα. Είναι πάρα πολύ σχετικό, δεν γνωρίζει κανείς τι συμβαίνει. Οπότε και να ξαναπάμε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να βγάλει τελείως διαφορετικά αποτελέσματα ή συμπεράσματα από εμάς. Εν κατακλείδη, ήταν ένα πολύ ωραίο επεισόδιο, ήταν μια πολύ ωραία σειρά επεισοδίων και τα 3. Κλείνει εδώ πέρα, ελπίζουμε να σας άρεσε,
Ελπίζουμε να νιώσατε αυτό το ερευνητικό στοιχείο που λέμε εμείς και πάμε παρακάτω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου, Νίκο. Γεια. Εγώ σταμάτησα την έρευνα, να ξέρετε. Έπρεπε να σταματήσει. Πάμε στο καλό μας έκοψα. Ναι, έπρεπε. Αυτά που είπα και στο σπικάζ, καταλάβατε ακριβώς. Μάλλον δεν ξέρω αν καταλάβατε, δεν έχει σημασία. Εδώ τελειώνει ο κύκλος. Το ξεψαχνίσαμε όλο. Θα αργήσουμε να ξανάρθουμε. Αν θα ξανάρθουμε. Αν θα ξανάρθουμε, θα αργήσουμε να Αλλά ξανάρθουμε. δεν υπάρχει λόγος να ξανάρθουμε εδώ. Εντάξει. Κοίτα, για τώρα, για ένα καλό χρονικό διάστημα, η έρευνα εδώ έκλεισε. Ναι. Τέλος. 3 στα 3. Και Ξεστονίσαμε μας κάλυψε. 3 έρευνες, μία τον κάθε όροφο. Οπότε είμαστε υπερκαλυμμένοι. Ναι. Και με ό,τι έγινε. Ομαδικά ήταν διαφορετικό το πρώτο επεισόδιο με το δεύτερο επεισόδιο και το τρίτο. Περίπου τα συμφραζόμενα ίδια, περίπου. Προσωπικά ο καθένας, εγώ έχω καλυφθεί. Ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να το αναφέρω στην κάμερα τι εννοώ. Είναι κάτι προσωπικό μου, είμαι καλυμμένος και δεν με νοιάζει να ξανάρθω εδώ. Τώρα ο καθένας ξεχωριστά τι ένιωσε, τι κατάλαβε, θες να μας πεις εσύ. Θεωρώ ότι καταρχήν ο χώρος μας έδωσε κάποια αποτυπώματα. Δηλαδή καταλάβαμε τι έχει παίξει ανά καιρούς. Ναι. Αλλά αυτό που καταλάβαμε στο τέλος είναι ότι όλα αυτά τα αποτυπώματα μας τα έδωσε κάποιο στοιχείο της φύσης, κάτι ανώτερο. Δεν υπήρχε κάτι. Το τρίτο επεισόδιο ανήκει στα abnormal. Ναι. Κάτι υπερίσχυσε εδώ. Ήτανε Υπερίσχυσε. abnormal, δεν ήτανε paranormal. Ναι. Σίγουρα αυτό που είναι εδώ είναι κάτι πολύ δυνατό. Και το βιώσαμε, θα φανεί δηλαδή και στο επεισόδιο. Ας πούμε, παιδιά, φύσαγε εδώ πέρα, είχε λυσάξει ο αέρας σε μια μέρα που έχει 12 βαθμούς βραδιάτικα και ξαφνικά όταν σταμάτησαμε να λέμε εμείς ανολέζε. Ναι. Είναι τώρα χαρά Θεού. Καταρίνα. Είναι αυτό που λέει και ο Άγγελος. Μπαίνοντας εδώ, νιώσαμε τα αποτυπώματα του χώρου. Όχι τις ψυχές, γιατί οι ψυχές έχουν φύγει από εδώ. Ήταν σαν η φύση, όχι να εκδικείται, ναι, να εκδικείται για το κακό που έχουν κάνει το ανθρώπινο. Οι ανθρώπινες οντότητες. Οι ανθρώπινες οντότητες προς τις οντότητες της φύσης. Γιατί ο κόσμος ξεχνάει ότι και εμείς οντότητες είμαστε. Οντότητες. Και φιλοξενούμενοι εδώ. Και απλά εγώ βίωσα, και ο Άγγελος βιώσαμε ό,τι έχει γίνει εδώ πέρα και κάτι παραπάνω. Στέλιο. Ναι, ότι και στις 3 έρευνες, η μία με την άλλη, ουσιαστικά βρίσκαμε κοινά σημεία. Στην πρώτη έρευνα και στη δεύτερη και στην τρίτη τη σημερινή, μας έδωσε τουλάχιστον εμένα, έτσι, μου έδωσε το feeling, το συναίσθημα, ότι ουσιαστικά υπερίσχυσε στον τόπο αυτό το στοιχείο της φύσης, ο φυσικός παράγοντας, η αρχή, και ότι όπως πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας έρχεται, εισβάλλει μέσα σε ένα φυσικό χώρο, τον οποίο τον μπερδεύει, τον κάνει ένα μπάχαλο, γενικά τον δυσανασχετεί. Τον καταστρέφει. Ναι, τον δυσανασχετεί θα πω, γιατί ουσιαστικά δεν πήραμε και 100% εκδίκηση. Ουσιαστικά πήραμε κάτι σαν παράπονο. Ναι. Κάτι σαν παράπονο. Και εγώ και σου λέω ότι και στην πρώτη και στη δεύτερη έρευνα σου έδινε απαντήσει αυτό που ήθελες να πάρεις για να κατέβεις στο υπόγειο και να γίνει η μελέτη και για παρατήρηση. να κερδίσει την εμπιστοσύνη σου. Ναι. Να σου πει ναι, έλα. Και πάλι υπάρχει συσχέτιση και με τις 3 Ναι. έρευνες, έτσι. Και με παλιότερες έρευνες, γιατί αυτή ήταν τη συζήτηση που είχαμε λίγο πριν, ότι αυτό που λέμε και το χτυπάμε συνέχεια, ότι η πληροφορία, εφόσον βρίσκεται ταυτόχρονα παντού. Οπότε μπορείς να τη λάβεις από οποιοδήποτε σημείο, από οποιοδήποτε μέρος. Ωραία, λοιπόν, παιδάκια, τελείωσε το αρχοντικό των βασανιστήριων. Τώρα δεν ξέρω
τελείωσε το αρχοντικό. Πάμε στα Μα είναι επόμενα. αργοτικό το βασανιστήριο. Το ανθρώπινο προς τη φύση. Καλά, ναι, άμα το πάρεις έτσι. Ναι, βασανιστήριο. Μ' αρέσει να. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη έρευνα. Πάμε στην επόμενη. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα follow. Και ένα καμπανάκι. Και να αγοράστε μας ένα καμπανάκι να κρεμάσουμε εδώ πέρα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας.